Κότας. Γιο. Έχω πυρετό. Επιτρέψτε μου λίγα λεπτά να σταματήσω την διασκέδαση, διότι πραγματικά βλέπω ότι τα παιδιά διασκεδάσουν πολύ ωραία, χάρη στους φίλους μας, τον Νικολάκη και τον Λόρο. Να σας καλωσορίσω στο Δήμο Αγίου Λεωργίου. Είστε προσκαλεσμένοι μας στην αποκριάτικη εκδήλωση που κάνουμε ειδικά για τα παιδιά του Αγίου Λεωργίου. Να είστε καλά. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση, είναι κρίμα. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση, καλή Τσικνοπέμπτη, με υγεία να Ο Δημοτικός Σύμβουλος δεν θα μας εντελώς αυτή τη δικαιοσύνη. Λοιπόν, γι' αυτό και οι ευχές είναι ευπρόσδεκτες. Η Μαργαρίτα να έρχεται καθημερινά στο Δήμο με αυτή τη ζήτηση. Ξέρω ότι θα δείτε αν λίγο όσοι στο Δήμο. Συμφωνείτε? Και κάθε μέρα πρέπει ο Δήμος να αγοράζει μια σουλή όμως. Το γαϊτανάκι ξεκινά, επόμενο στον αέρα. Μπράβο! Αγάλα τα παιδιά της γης και τα γερά τα παιδιά, χωρίς αγώνια στη σειρά της είχανε χώρο. Ο κύριος αγιότανε ακόμα πιο μεγάλος, πριν από τη γη μας τα λόγια σε χαρό. Ο κύριος αγιότανε ακόμα πιο μεγάλος, πριν από τη γη μας τα λόγια σε χαρό. Πάμε!
Κάνουμε σήμερα αυτό. Λοιπόν, παιδάκια να σας παρακαλέσω όμως, όλοι κάτω σας παρακαλώ, να πατρώνει λαό, γίνεται να σας παρακαλώ. Γι' αυτό μόνο ήθελα να μας δίνουμε έναν πολύ σπουδαίο μαγικό βιβλίο. Όπως ξέρετε είναι πάρα πολλά μαγικών και είναι περίπου 800 με 2 χρονών. Ναι, και αν είναι σε έναν πολύ σπουδαίο μάγο, το μάγο του μένουν για τον εκταριστά. Ναι, για το βιβλίο τα μυστικά του. Που εδώ μέσα λέει, αν μάγος θέλει να κινείς, σύμφωνα να πίνει πρέπει να πεις. Σύμφωνα να πίνει. Θέλετε να δούμε τα βιβλία μαγικά. Ωραία, όλοι πάμε το χέρι, πάμε το χέρι, ωραία. Για να δούμε τον τι λέει εδώ. Εδώ έχει γίνει ένα μαντήλι, μόνο ακούστε. Θα το βάλουμε εδώ. Και λοιπόν, όλοι ψηλά το χέρι, θα με δείξω εξωτικά. Και θα πω ότι σύμφωνα να πίνει να πάμε. Ένα, δύο, τρία, πάμε. Τέλεια, να στείλουμε και ένα λοιπόν φλάγι. Να δώσουμε ζωή στη μακιατή, να το βλέπουμε να πάμε. Wow! Απίστευτο! Ένα χειροκρότημα για όλους σας! Τέλεια! Βλέπω να κάνετε φανταστικά μαγικά σήμερα. Λοιπόν, να πείστε, το φίλο μου θα το βάλω εδώ στο παιδί. Θα το να μου βγάλε. Και μετά τη στεφτέρη, το κάνω χαϊδεύσετε. Όμως, πρέπει να έχετε λυγίσει το φίλο. Δεν θα γνωρίσετε ακόμα να έχετε καταγραμματικά. Έχω φυλαδό, Έχω μια διευθύνη εδώ. Για να τελειώσω το παιδί μας. Εσένα το όνομα σου. Μαρία, πόσο το πες Μαρία. 8,5. Και ο Λεβέντης. Για να μεγάλη, πέρα από κάτω. Και εσένα το όνομα σου. Ο Κωνσταντίνος. Ευχαριστώ. Κάνε μουσική. Λοιπόν, ακόμα να μην πρέπει να γνωρίζετε για κάποια μαγικά, εκτός από τις μαγικές λέξεις, πρέπει να ξέρετε ότι η μαγεία βρίσκεται να μην. Μέσα στον κάθε ένα από εσάς. Ακόμα και στον αέρα. Κωνσταντίνο, Μαρία, με το χέρι σας, κάθε μήνυμα για από τον αέρα. Είστε σε όλους. Τώρα, για να σας δώσουμε ζωή. Μείνετε εκεί. Για να είσαστε όλους. Και μόνο να στείλω στο like και στην μουσική κατεύθυνση μας. Θα χρησιμοποιήσουμε
σήμερα και θα καταφέρετε υπέροχα πράγματα. Πήγαινε στο πλάι, Μαρία, βγάλω στο πλάι. Λοιπόν, όμως γνωρίζετε αυτά τα ιστέρια ίχνη από την αέρα και πρέπει να κάνετε ένα λίγο να στείλουμε στο σπίτι τους. Και στο ευχαριστώ από τα καρδιά σας. Ας το ευχαριστώ. Μόλις θα βγαίνουν πάμε μεγάλα οικογένεια. Πάμε! Σινσαρί! Πρώτερα, πάμε ξανά. Σινσαρί! Πάμε, πήραμε λίγο φτάνει. Ανοίγουν τα πιάρο. Πάμε να κάνουμε αμυγή, να κάνουμε Οφείλω
Τι να μην κάνετε, αγαπητέ. Απίστευτο. Έλεγα, τα καταφέραμε λοιπόν. Στην αλήθεια όμως, δεν εξαφανίστηκαν. Απλά έγιναν αόρατες για την ώρα. Ναι, το ενταχθώ. Είναι μια από τις πάρες που έγιναν αγαπητά. Αριστερά, πίσω στους αστρολούς. Όλοι τις κατεπώνες και τις αστρολούς. Ναι, τέλεια. Παραγωγή. Έχει κάτι πραγματάκια. Να πάμε στο σεμινάριο, εμείς να την πείτε. Αρχές ιδιότητες. Φερνάντιδε. Ωραία. Λοιπόν, κάθε στιγμή για τον αέρα, από τις σχέσεις σας. Τέλεια.
μαθητές για εσάς και για όλους τους φίλους μας. Εντάξει. Θέλετε και εσείς. Λοιπόν, δεν θα σας ετοιμάσουμε για σας. Φαίνεται ότι ήρθαμε σε λάθος πόλη σήμερα. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος ο Δήμος Αγίου Δομετίνου τη Τσικνοπέμπτη διοργανώνει την παιδική καρναβαλιστική γιορτή αφιερωμένη στα παιδιά του Αγίου Δομετίου και όπως βλέπετε το γλέντι είναι το κάτι άλλο. Όντως τα παιδιά διασκεδάζουν με την ψυχή τους, αλλά το ίδιο θα είναι για τους μεγάλους. Παρόλο που σήμερα είναι γιορτή για όλους, σήμερα στον Άγιο Δομέτιο γιορτάζουν τα παιδιά. Είναι η καρναβαλιστική παιδική γιορτή μας, την οποία όπως βλέπετε είναι γεμάτη η αίθουσα του Δήμου μας. Τα παιδιά πιστεύω ότι το χόρτασαν και θα χορτάσουν ακόμα πολλά παιχνίδια με ταχυδακτυλουργούς, με μήμους, που πιστεύω ότι θα τους μείνει αξέχαστη αυτή η μέρα. Από ό,τι βλέπω το παλεύετε. Το παλεύουμε για τα παιδιά. Είναι, θεωρώ, καθήκον μας να προσφέρουμε στα παιδιά ειδικά χαρούμενες στιγμές, τις εποχές που ζούμε, που όλος ο κόσμος δυσκολεύεται. Ο Δήμος Αγίου Δωματίου προσπαθεί να δώσει μια χαρούμενη νότα στα παιδιά. Και κάτι πολύ σημαντικό, βλέπω ότι υπάρχουν και άτομα τα οποία δεν προέρχονται από άλλες χώρες. Δυστυχώς ή ευτυχώς στο Δήμο Αγίου Δομετίου έχουμε μια πολυσυλλεκτικότητα από τέτοια άτομα. Πιστεύω ότι εύκολα ή δύσκολα θα τους εντάξουμε στην κοινότητα μας. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά θέλει πάρα πολύ προσπάθεια. Η προσπάθεια γίνεται διαμέσου των σχολείων μας, διαμέσου των δασκάλων οι οποίοι δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά και πιστεύω ότι στο τέλος της ημέρας θα το πετύχουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό Πάσχα να φτάσουμε που λέμε. Ευχαριστώ επίσης. Μαργαρίτα, μου βλέπω παιδάκια από διάφορες εθνικότητες να παίζουν μαζί, αγκαλιασμένα, αγαπημένα. Ένα μάθημα για τους μεγάλους. Σίγουρα. Τα παιδιά είναι τα πιο αγνά πλάσματα που βοηθούν τους μεγάλους να σκέφτονται. Αυτό είναι αλήθεια. Τα παιδιά σήμερα έχουν μεταφιεστεί, αλλά τα παιδιά προέρχονται από πολλές εθνικότητες. Ζούμε σε μια πολυπολιτισμική κοινωνία. Αυτό είναι μια πρόκληση και μια ευκαιρία οι άνθρωποι να αγκαλιάζουν ένας τον άλλον, να αποδέχονται ένας τον άλλον, και ο Δήμος Αγίου Δομετίου το κάνει αυτό, όχι μόνο με λόγια, αλλά έμπρακτα, μέσα από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που μόλις τώρα θα υλοποιηθεί σε συνεργασία με το Δήμο Λευκωσίας, Δήμο Λεμεσού, Δήμος Αγίου Δομετίου και το Πολυδύναμο της Λευκωσίας, όπου το πρόγραμμα αυτό απευθύνεται σε υπηκόους τρίτων χωρών για την ένταξή τους και την κατάρτισή τους σε διάφορα θέματα. Άρα μέσα από τα προγράμματά μας και τις δομές που λειτουργεί ο Δήμος θα μπορούν οι άνθρωποι που προέρχονται από άλλες χώρες να ενταχθούν, να κοινωνικοποιηθούν, να νιώσουν ένα κομμάτι από αυτή τη δική μας την κοινωνία. Πώς σε λένε? Αντώνης Μισάρας. Περνάς καλά σήμερα? Ναι, περνώ καλά. Τι είναι αυτό που σου άρεσε περισσότερο? Που έκαμε τα μαγικά. Με το κουνέλι και το πουλί.